ακριβό. Εδώ είναι το OK. Δηλαδή είναι ένα κλειδί που όταν το πάρεις αυτό το κλειδί θα πας να ανοίξεις το σπίτι, να μπει μέσα. Μετά θα δεις empty, που είναι άδειο το σπίτι, δεν έχει τίποτα, είναι ένα άδειο σπίτι. Γι' αυτό θα πας στο public να αγοράσεις πράγματα από το public για να γεμίσεις το σπίτι. Κατάλαβες? Ναι. Και μετά όταν θα τα αγοράσεις και θα τελειώσεις όλα, θα πατήσεις το delete εδώ και θα τελειώσουν όλα και θα είμαστε όλοι ευτυχισμένοι. Αυτά ήτανε, εγώ σας έμαθα πώς να κάνετε σωστά πράγματα επί της πληροφορικής.